δείξουμε ποιος φταίει ή ποιος δεν φταίει, απλά με αγάπη να συζητήσουμε κάποια πράγματα και φυσικά την αποχώρησή μου από την ομάδα. Θα ήθελα πάρα πολύ να σεβαστείτε ό,τι σας πω, να γραφτεί, να υποθεί και σίγουρα να πω ότι με βαριά καρδιά φεύγω, αποχωρώ από την ομάδα, αλλά από την καρδίτσα δεν φεύγω γιατί είναι η ζωή πόλη μου. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε κάποια πράγματα να πούμε που φτάσαμε εδώ, η δικιά μου διαδρομή ξεκίνησε από το 2014 στην ομάδα, βοηθώντας, αλλά όχι δίπλα στην ομάδα. Το λόγο το γνωρίζετε, έπαιζα μπάσκετ, είχα τις δικές μου επαγγελματικές αρμοδιότητες στις ομάδες που ήμουνα, αλλά πάντα με γνώμονα ότι βοηθάω την πόλη μου και φυσικά την ομάδα της Καρδίτσας στο μπάσκετ, ήθελα με κάποιο τρόπο να είμαι και εγώ κοντά. Αυτός ο στόχος έγινε με παρόρθωση του φίλου μου και αγαπημένου μου κουμπάρου του Γιώργου του Τσαμούρα από το 2014. Δεν θα βάλω ζυγαριά τι έχω δώσει από το 2014 ως το 2021 που η ομάδα ήρθα και έπαιξα. Δεν υπάρχει λόγος να τα λέμε αυτά. Όλοι πολύ γνωρίζουμε στην Καρδίτσα μέχρι το 2021 τι έχω κάνει. Ή μάλλον δεν γνώριζε μέχρι το 2021. Πάμε από το 2021 και μετά που ήρθα, αφού σταμάτησα την επαγγελματική μου δραστηριότητα και αποφάσισα να έρθω να παίξω στην Καρδίτσα. Αποφάσισα να έρθω να παίξω στην Καρδίτσα γιατί το είχα υποσχεθεί στον πατέρα μου πριν πεθάνει, γνωρίζοντας με κάποια πολλά σοβαρά προβλήματα υγείας ότι δεν ξέρω για πόσο καιρό θα είναι ακόμα στη ζωή. Έτσι, ο πατέρας μου συγκεκριμένα, όπως γνωρίζω και άλλους πατεράδες από άλλους παίκτες, ήταν ένας άνθρωπος που αν έπαιξα 1000 παιχνίδια, ήρθε στην Αθήνα ή όπου έπαιζα μπάσκετ τουλάχιστον στα 170, ήταν ένας δίπλα μου, αλλά από μακριά απόσταση άνθρωπος. Και γνωρίζοντας, όπως είπα πριν, το πρόβλημα υγείας που είχε, θέλησα να επιστρέψω στην Καρδίτσα. Πώς όμως να επιστρέψω στην Καρδίτσα? Υπήρχε ένα γήπεδο που χτιζόταν. Εδώ θέλω να τοποθετηθώ που δεν ασχολούμαι με την πολιτική, στον κύριο αγοραστό, γνωρίζοντας ότι εντάξει, κάποιοι θα έχουν τα προβλήματά τους ή με όλα αυτά που γίνανε τις πλημμύρες. Εγώ ήμουν ένας άνθρωπος που ήμουν μέσα στις πλημμύρες, που βοήθησα τον κόσμο, αλλά δεν μπορώ να ξεχάσω ότι αυτός ο άνθρωπος έχει κάνει κάτι για την πόλη μας. Έκανε κάτι πολύ σημαντικό όσον αφορά στο θέμα του αθλητισμού και το λέω μέσα από την καρδιά μου γιατί είμαι άνθρωπος που δεν κρύβομαι. Άρα, μαζί με αυτό το γήπεδο και με αυτό που έκανε ο κύριος αγοραστός, στο να χτιστεί το γήπεδο και παράλληλα η ομάδα όλα αυτά τα χρόνια που γεννήθηκε μαζί με το γήπεδο, ενώ προχωρούσαν μαζί και έτσι ολοκληρώθηκε το γήπεδο, αποφάσισα να έρθω να παίξω ένα γήπεδο μεγάλο για την Καρδίτσα και φυσικά οι φιλοδοξίες μου ήταν να ανεβεί στην αυτή κατηγορία. Αλλιώς δεν θα υπήρχε λόγος να έρθω να αγωνιστώ στην ομάδα. Άρα, σαν Γιάννης Μπουρούσης, μπασκετμπολίστας, ήμουν σίγουρος ότι η ομάδα θα ανεβεί στην Α1 κατηγορία από τη στιγμή που, εντάξει, δεν το λέω εγωιστικά, θα αγωνιζόμουν στην ομάδα. Τα καταφέραμε όλοι μαζί. Η προσπάθεια δεν είναι του Γιάννη, είναι συλλογική προσπάθεια. Σε μια ομάδα είναι συλλογική και πάντα πρέπει όλοι να. Πρέπει να λέγονται όλα. Από τον κύριο Γιώργο Χριστούλα. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο συγγνώμη στον κύριο Γιώργο Χριστούλα, που μέσα στα αυτά τα 2,5 χρόνια που ήμουν στην ομάδα υπήρχαν στιγμές και είναι φυσιολογικό σε μια ομάδα να υπάρχουν κόντρες και διαφωνίες. Στον επαγγελματικό αθλητισμό, για να μην αναφέρω τα δικά μου ή δικές μου εμπειρίες, δικά μου βιώματα ή από συμπαίκτες ή από καταστάσεις μέσα από ομάδες, υπάρχουν εντάσεις. Και έτσι είναι το φυσιολογικό. Εντάσεις έχεις και με την κόρη σου και με το γιο σου και με την γυναίκα σου και με το φίλο σου ακόμα, τον κολλητό σου που λέμε. Έτσι είναι η ζωή όμως. Υπάρχουν εντάσεις για το καλό και το συμφέρον της ομάδας. Άρα, οφείλω να πω ένα μεγάλο συγγνώμη στον κύριο Γιώργο Χριστούλα, που κάποιες στιγμές τον πήκανα. Εξίσου, το ίδιο θα έλεγα και για τον κύριο Κώστα Πρίτσα. Που αναφέρομαι σε αυτά τα ονόματα, συγγνώμη, γιατί είναι το ΔΣ και ήταν τα άτομα που ήταν κοντά στην ομάδα όλα αυτά τα χρόνια που ας πούμε το ΔΣ, η παρέα αυτών που έλεγα πάντα των παιδιών που έχουν χτίσει κάτι καλό. Οπότε αναφέρομαι στον κύριο Κώστα Πρίτσα που, εντάξει, δεν είχαμε και πολλές σχολές, αλλά αναφέρομαι και λέω και εκεί ένα μεγάλο συγγνώμη. Στον κύριο Ζήση Χρήστο, στο λογιστή, που το γνωρίζετε γιατί έχει και επαγγελματικές δραστηριότητες στην Καρδίτσα, είναι ένας άνθρωπος που είναι στην ομάδα χρόνια
και βοηθάει και αυτός από τη δικιά του πλευρά. Επίσης, τον κύριο Φάνη Καϊμακάνη, για τον ίδιο λόγο, που ήρθαμε κάποιες στιγμές, όπως με όλους, όπως αναφέρονται πριν, εντάσεις, ένα μεγάλο συγγνώμη. Στον κύριο Λεωνίδα Αντανοβασίλη, που εκεί δεν είχαμε πολλές διαφωνίες, να κάνουμε λίγο πλάκα, μην τα λέμε όλα σοβαρά. Ό,τι μπορεί να έχει κρατήσει από μένα σαν πικρία, του οφείλω ένα μεγάλο συγγνώμη. Επίσης, τον κύριο Κώστα Μπανιό, τον γιατρό της ομάδας, που ανιδιοτελώς όλα αυτά τα χρόνια στην ομάδα και προσφέρει τις υπηρεσίες του, ένα μεγάλο συγγνώμη. Και πάμε τώρα στον κύριο Δελιγιάννη Χρήστο, που είναι ένας άνθρωπος ο οποίος η ζωή του αφαιρέτη να σταματήσει τον μπάσκετ νωρίς. Και αυτό είναι πολύ πικρό, γιατί όταν κακά τα ψέματα συμβαίνει κάτι και δεν ξέρεις μετά πώς να το διαχειριστείς, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο Χρήστος είναι ένα παιδί ο οποίος αγαπάει την ομάδα, όπως και οι προηγούμενοι, και θέλει το καλό της ομάδας. Η διαφορά είναι ότι ο Χρήστος με τα υπόλοιπα παιδιά και με τον Γιάννη τον Μπουρούση θεωρεί τον εαυτό του, δηλαδή, παράγοντα. Ο Γιάννης, όπως γνωρίζετε, ήρθε εδώ σαν Γιάννης, όχι σαν Μπουρούσης. Ήρθε σαν Γιάννης, ένα παιδί που ξεκίνησε από την Καρδίτσα, έφυγε και ξαναγύρισε στην Καρδίτσα για να βοηθήσει, όπως είπα πριν, μια προσπάθεια αυτών των ανθρώπων για να μπει στην τούρτα το κερασάκι για να ανθίσει αυτό το πράγμα. Όπως μου είπε κάποιος μέσα σε ένα συμβούλιο που κάναμε, δεν υπάρχει μέτρημα πόσο αγαπάς την ομάδα και πόσο δεν μπορείς να το μετρήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν υπάρχει μέτρημα. Αλλά δεν μπορούμε να ξεχνάμε τι έχω κάνει. Τι έχω προσφέρει και όχι οικονομικά. Τι έχω προσφέρει με τα δικά μου χέρια, τη δικιά μου διάθεση και ενέργεια, ώστε η ομάδα να φτάσει στην Α1 κατηγορία. Είναι κάτι που ίσως μερικοί μπορεί να το έχουν ξεχάσει. Από εκεί και πέρα, για τον Δελιγιάννη τον Χρήστο θα ήθελα να πω ότι, όπως είπα πριν, πονάει την ομάδα. Ένα μεγάλο συγγνώμη, γιατί ήταν ο άνθρωπος που είχαμε την επικοινωνία, την καθημερινή, όλο αυτό το διάστημα που, ξαναλέω πάλι, ο Γιάννης είναι ένας άνθρωπος ντόμπρος, νευρικός, γιατί μπορεί στο μυαλό του, επειδή είχε την τύχη να παίξω σε μεγάλες επαγγελματικές ομάδες, να σκέφτομαι λίγο πολύ διαφορετικά και όχι να λέω επειδή είμαστε Καρδίτσα πρέπει να λειτουργούμε, ας πούμε, όχι σε ερασιτεχνικό επίπεδο, ας πούμε σε κάποια πράγματα που έβλεπα και είχα ζήσει, ήθελα να τους τα μεταδώσω, να τους τα μεταφέρω και να μπορέσουμε να κάνουμε όσο γίνεται ακόμα καλύτερη τη λειτουργία της ομάδας και γενικά το σύνολο της ομάδας. Άρα, φίλε μου Χρήστο αγαπητέ, σου ζητάω ένα μεγάλο συγγνώμη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αφού τελειώσαμε με αυτά, έχω να πω το εξής. Το 2021, αφού ανέβηκε μάλιστα σε μια κατηγορία, ήρθε το χτίσιμο και ήρθε ένα μεγάλο έργο, project, η ομάδα να στηθεί για την Α1 κατηγορία. Εγώ μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχα κανένα διοικητικό πόστο στην ομάδα. Αποφασίσαμε όλα τα παιδιά, μου δέχτηκε η πρόταση, στο να γίνω πρόεδρος της ομάδας. Ξαναλέω πάλι, δεν είδα ποτέ τον εαυτό μου πρόεδρο. Πότε. Είδα τον εαυτό μου εθελοντής στην Καρδίτσα και στην ομάδα. Γι' αυτό, σε κάποια πολλά πράγματα και κέρια θέματα, ο Γιάννης λειτουργούσε, αν θέλετε, με πολύ σεβασμό προς τους ανθρώπους που ανέφερα πριν και έκανα σε κάποια πράγματα, θέλετε πίσω, θέλετε, δεν ήθελα να έχω την κόντρα, δεν ήθελα να απαιτώ πράγματα, το έβλεπα σαν, θέλετε, χόμπι, σαν κάτι στη δικιά μου φιλοσοφία πολύ διαφορετικά από ό,τι μπορεί κάποιοι άλλοι να το βλέπανε. Άρα, καταλαβαίνετε ότι από την προεδρία μου, στο αγωνιστικό κομμάτι και γενικά, δεν είχα ενεργό ρόλο πλήρης 100% ή ένα μεγάλο ποσοστό. Ο Χρήστος έχει μια θέση GM, όπως γνωρίζουμε όλοι, και κατά επέκταση τα άλλα τα παιδιά τη θέση που έχουν. Που σημαίνει ότι στην ουσία το χτίσιμο των ομάδων, της ομάδας, τις αλλαγές, στο περισσότερο ποσοστό τα είχαν τα παιδιά, ο Χρήστος με τον προπονητή που συζητούσε και όλα αυτά. Πέρασε η πρώτη μας χρονιά και όπως ξέρετε και έχω πει και στο ράδιο, μακάρι, όχι μακάρι, και να πέσει η ομάδα, να είναι υγιής, να μην χρωστάει πουθενά και να μην έχουμε κάποιο οικονομικό βάρος, τουλάχιστον σαν ομάδα, προς τρίτους, προς τέταρτους. Αυτός ο στόχος έχει γίνει. Συγκεκριμένα προχθές υπέγραψα χαρτιά τα οποία είναι από τους ορκωτούς λογιστές που πέρασε έλεγχο η ομάδα
δεν χρωστάει πουθενά και σε κανέναν. Και αυτό είναι ένα μεγάλο μπράβο σε όλα αυτά τα παιδιά που ανέφερα πριν για τη συμμετοχή τους στην ομάδα που καταφέρανε μέσα από μεγάλη προσπάθεια όλων αυτών των 1,5 χρόνο, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια που ήταν στην Α2 κατηγορία και στις άλλες κατηγορίες, αλλά από τη στιγμή που στήθηκε μια επαγγελματική ομάδα, οφείλω να το πω ότι έχουν τρέξει πάρα πολύ καλά το project όσον αφορά το θέμα το οικονομικό, μετά το μετοχικό κεφάλαιο που μαζεύτηκε από πολλούς και διάφορους 18-19 άτομα, συν και εμένα μέσα που τότε ξαναμπήκα επίσημα όμως ότι έχω βάλει αυτά. Το ανεπίσημα είπαμε το αφήνουμε στην άκρη, δεν μας πειράζει. Οπότε, όπως είπα, ήμασταν στο 2021, η ομάδα στήθηκε, δούλεψε, έμεινε στην κατηγορία. Πάμε τη φετινή χρονιά. Μέσα σε αυτή τη χρονιά, όπως είπα και πριν και ζητάω συγγνώμη, γιατί υπήρχαν κάποια θέματα, ξαναλέω. Το 2023 προς 2024 ξαναξεκίνησε η ομάδα, δεύτερη χρονιά στην Α1 κατηγορία και όλοι είμαστε χαρούμενοι που έγινε αυτό το επίτευγμα να συνεχιστεί στην Καρδίτσα δεύτερη χρονιά μια ομάδα, επαγγελματική ομάδα. Δυστυχώς ήρθε ο Ιωάννος, ο Ντάνιελ. Πάθαμε όχι μόνο εμείς ζημιά εδώ, που το ξέρετε, όλη η Θεσσαλία. Και είναι πολύ λυπηρό. Αναγκάστηκε η ομάδα να φύγει, να πάει να παίξει με δικιά μου πρωτοβουλία. Να παίξει. Δικιά μου τι εννοώ, συζητήθηκε και κάναμε μια συνάντηση με το Μεσάκη και λόγω της ιδιαίτερης του ονόματος δεχτήκανε να παίξουμε κάποια παιχνίδια. Όλα τα παιχνίδια, τα σερί, 8 παιχνίδια θυμάμαι καλά, εκτός γήπεδου μας. Σίγουρα βαραίνει μια ομάδα αυτού. Το να παίζεις 8 σερί παιχνίδια, αλλά δεν υπήρχε και άλλη λύση. Η άλλη λύση ήταν να παίξουμε στην Λάρισα, στα Τρίκαλα. Και δεν θα είχαμε τα 8 σερί παιχνίδια εδώ μέσα στην Καρδίτσα, τα οποία αυτά ακόμα μπορεί βαθμολογικά να μην μας έχει φέρει την παραμονή στην Α1 κατηγορία, αλλά μην κρυβόμαστε, στα επόμενα αυτά παιχνίδια πιστεύω μια νίκη θα την κάνει η ομάδα, οπότε θα συνεχίζει να είναι και του χρόνου στην Α1 κατηγορία. Μέσα σε αυτό το διάστημα, όταν ξεκίνησε η σεζόν, οφείλω να το πω, είχα κάποιες αντιρρήσεις μετά από κάποιο διάστημα και βάσει πλέον, όχι σαν πρόεδρος, σαν Γιάννης και εγώ, θεώρησα έπρεπε να απαιτήσω κάποια πράγματα. Γίνανε κουβέντες, ξανακουβέντες, υπήρχαν εντάσεις και από τις δύο πλευρές, υπήρχαν προσπάθειες το να συζητήσουμε πάλι σε νέα βάση, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι και κάποια πράγματα που δεν λέγονται. Ακόμα. Αλλά από εκεί και πέρα, αυτό που έχω να πω είναι ότι μετά τον Ιανουάριο, 3-4 Ιανουαρίου, αν θυμάμαι καλά, πήρα μια απόφαση μετά από ένα συμβούλιο, εγώ να αφήσω την ομάδα, τι εννοώ να αφήσω την ομάδα όμως, για να μην παραξηγηθούμε. Σαν πρόεδρος που είχα το πόστο, ό,τι είχα, αυτό που είχα, να αφήσω την ομάδα να την τρέξει όπως την έτρεχε ο κύριος Δελιγιάννης, που είναι η δουλειά του GM, και να αφήσω εν λευκό, όπως το είχα κάνει πάλι, η ομάδα να κάνει τις αλλαγές, χωρίς καμία αντίρρηση, με τους παίκτες που ήρθαν. Η δικιά μου υπογραφή έμπαινε σε συμβόλαια. Δικό μου ήταν το βάρος της κάθε ευθύνης στο οικονομικό κομμάτι. Όλων μεν, αλλά από τη στιγμή που μπαίνει η υπογραφή, όπως γνωρίζετε, είναι δικό μου το βάρος. Και για μένα, όπως ξαναείπα πριν, είναι πολύ σημαντικό που αυτή η ομάδα δεν χρωστάει πουθενά ευρώ, γιατί όπως σας είπα πριν 2 μέρες υπέγραψε τα χαρτιά του ορκωτού λογιστή. Από εκεί και πέρα αποφάσισα, γιατί μπορεί να ακουστεί, ότι πήδηξα από το καράβι. Ποιο καράβι πήδηξα? Αν πήδηξα από το καράβι, δεν θα βάζα υπογραφές και δεν θα συμφωνούσα να έρθουν παίκτες καινούργοι, να γίνει ανανέωση της ομάδας. Αποφάσισα όπως έκανε ο φίλος μου, αγαπητός Δημήτρης Γιαννακόπουλος. Έτυχε να το γνωρίσω και να φύγω το 2017. Και συγγνώμη, Πρόεδρε, αν αναφέρουμε στο όνομά σου, χωρίς να σε ενημερώσω. Από εκεί και πέρα, αποφάσισα τι? Να συνεχίσει η ομάδα με τις αποφάσεις των GM και των υπολείπων παιδιών και του προπονητή, που σημαίνει δίνει ένα πράσινο φως, να συνεχίσει η ομάδα και εγώ να είμαι πίσω, πλάγια και να παρακολουθώ τις εξελίξεις. Και θεωρώ για τον εαυτό μου πολύ σωστά έκανα. Γιατί κάτι που δεν με ευχαριστεί, όπως θα ξέρει ο αγαπητός μου φίλος Νίκος Ζήσης, είναι ότι εγώ σαν Γιάννης, όπου έπαιζε και ό,τι έκανα, εάν δεν με ευχαριστεί,
100%. Ούτε θα έπαιζα μπάσκετ, ούτε τίποτα. Και ούτε θα έκανα βουτιό στο παρκέ, ούτε ακόμα δεν θα έπαιζα με σπασμένα χέρια και πλευρά. Εάν δεν το γουστάρω 100-0, κύριε, δυστυχώς, έτσι είμαι εγώ σαν άνθρωπος, δεν μπορώ να είμαι σε αυτό που λέγεται πρόεδρος, που εγώ πρόεδρος, ποτέ τον εαυτό μου δεν τον θεωρώ σε πρόεδρο, να είμαι σε μια ομάδα, είτε παίκτης, είτε όπως είμαι εδώ στην κατάσταση της ομάδας. Άρα, έκανα πίσω και όταν ήμουν έτοιμος, μετά από μια καινούργια κουβέντα που κάναμε, κατέθεσα ανοιχτά σε ένα ΔΣ τις προτάσεις μου. Κάναμε μια πολύ ωραία κουβέντα, σχεδόν 3 ώρες, μετά το μάτι του Παναθηναϊκού την Κυριακή. Θα μου πείτε σε αυτό το τρίμηνο, παρακολουθούσα την ομάδα, εννοείται θέλω να μείνει ομάδα στην κατηγορία, θα ήμουν τρελός να μην θέλω να είναι ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Κάτι το οποίο εγώ την ανέβασα αγωνιστικά και αφιλοκερδός. Αφιλοκερδός, κύριε, είμαι από το 2014 μέχρι και σήμερα που μιλάμε στην ομάδα. Θα αναφερθώ πιο κάτω στο θέμα αφιλοκερδός και θέμα λεφτών. Γιατί προσωπικά για τα δικά μου θέματα. Από εκεί και πέρα η ομάδα έκανε τις νίκες και προχωράει προς το στόχο της που είναι η Α1 κατηγορία. Άρα, ξαναγυρίζω πάλι ότι την Κυριακή κάναμε ένα συμβούλιο όλοι μαζί, τα άτομα που ανέφερα και στην αρχή, με λίγο ένταση, με λίγο παραπάνω, με λίγο όχι. Μιλήσαμε και αποφάσισα μετά από 3 ώρες να ανακοινώσω ότι φεύγω από την ομάδα γιατί δεν με καλύπτει και δεν με εμπνέει να είμαι ο εαυτός μου. Και είναι πάρα πολύ λογικό γιατί όπου κάπου δεν συμφωνείς 1, 2, 3 φορές, εντάξει, πρέπει να έρθει και το πλήρωμα του χρόνου. Δεν θέλω να υπάρχει καμία στεναχώρια από κανέναν. Ό,τι κάνω σήμερα το κάνω για τον κόσμο της Καρδίτσας και οφείλω να το κάνω. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που τόσες φορές έχω βγει και έχω πει ότι κύριοι Καρδιτσότες, αγαπημένες φίλες μου, φίλοι, είναι κάτι το οποίο δεν το έχετε ξαναδεί στην Καρδίτσα. Όλοι έχουν κάποια ομάδα, είτε Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό, ΑΕΚ, αλλά κάτι που ζει ο τόπος μας δεν το έχετε ξαναδεί. Οπότε ελάτε στο γήπεδο. Ελάτε στο γήπεδο να το ζήσετε, γιατί σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Έτσι έλεγα και πέρυσι. Αν είναι να πέσει ομάδα, τουλάχιστον να μην χρωστάει, αλλά οι Καρδιτσότες να το ζήσουν και αυτό σαν Καρδιτσότες. Και το πετύχαμε λοιπόν. Από εκεί και πέρα, θα ήθελα να μιλήσω προσωπικά για μένα όσον αφορά το θέμα το οικονομικό κομμάτι απέναντι ο Γιάννης προς την ομάδα. Τι είναι το οικονομικό κομμάτι για μένα. Ακούγεται και μπορεί να έχει ακουστεί κατά καιρούς, σε φίλους, σε γνωστούς, μια κλειστή κοινωνία είμαστε. Ο Μπορούς είναι εδώ γιατί οικονομάει. Κύριε, σας κοιτάω στα μάτια ξεκάθαρα και τα χέρια μου καθαρά. Ο Γιάννης μπορούσε από την ομάδα, από το ταμείο της ομάδας, δεν μετράω πάλι από το 14 ως το 21, γιατί εκεί δεν είχα, έδινα τη δωρεά μου και τίποτα άλλο. Από το 21 και μετά και μέχρι σήμερα που μιλάμε, ο Γιάννης μπορούσε να έχει χρησιμοποιήσει από το ταμείο της ομάδας 1.800 ευρώ. Τα 1.200 ευρώ, μην γελάσετε, είναι το εστιατόριο που δεν ξέρω αν πληρώθηκε, το είχα ξεχάσει να σας πω την αλήθεια, που είναι μετά το All-Star Game που πήρα τους φίλους μου τους Παλέμαχους που ήρθαν εδώ το Σάββατο να παίξουμε σε μια ταβέρνα της Καρδίτσας που φάγαμε. Δεν θυμάμαι αν πληρώθηκε ή αν όχι, το λέω και δημοσίω. Και τα άλλα 600 ευρώ είναι τα έξοδα που σαν πρόεδρος και εγώ ξόδεψα πέρυσι πριν το μάτι του Ιωνικού για τον κύριο Evans, τον παίκτη που είχαμε, όταν έπαθε το Λουμπάκο, ερχόμενος από την Αθήνα τον πήγα στη Θεσσαλονίκη για να προσπαθήσουμε με ένα χειροπράκτη να γίνει καλά ο παίκτης και έτσι να έρθει να παίξει στον αγώνα που είχαμε, τον πολύ σημαντικό αγώνα και η ομάδα να μείνει στην κατηγορία. Άρα, σαν Γιάννης, οφείλω να το πω, γιατί δεν μου αρέσει να υπάρχει καμία, έστω και μια ψίδα από κανένα στην κοινωνία της Καρδίτσας ότι είμαι εδώ για οικονομικούς λόγους. Εγώ, όπως γνωρίζετε, επαγγελματικές υποχρεώσεις εγώ στην Καρδίτσα δεν έχω. Δεν έχω μαγαζί, δεν έχω τίποτα. Το γραφείο της ομάδας είχα, το οποίο το παραχώρησα δωρεάν. Από εκεί και πέρα, το παραχώρησα δωρεάν όσο ήμουν στην ομάδα, για να εξηγούμαστε και να μην παρεξηγούμαστε. Από εκεί και πέρα, αυτά ήταν τα έξοδα που έκανε ο Γιάννης προς την ομάδα, τα 1.800 ευρώ. Θέλω να αναφερθώ επίσης στον αγαπημένο μου φίλο Τσαμούρα. Είναι ο άνθρωπος που με έβαλε στην ομάδα και οφείλω να του πω, μην κάνουμε συγγνώμη, ένα μεγάλο ευχαριστώ που με έβαλε σε αυτή τη διαδικασία το 2014 και να είμαι
να φτάσω να είμαι μέλος, ενεργό μέλος, σε αυτή την ομάδα και για την πόλη. Γιατί κακά τα ψέματα εκεί. Εμένα η καρδίτσα δεν μένουνε. Τι μένουνε, η οικογένειά μου, το σόι μου που λέω και 2-3 φίλους που είχα. Ο Γιώργος ήταν ο κρίκος και σε αυτόν οφείλει η καρδίτσα, κύριοι, αγαπημένοι μου φίλοι, και όλοι οι φίλοι του ΔΣ να σεβαστούν και να εκτιμήσουν αυτόν τον άνθρωπο. Αν όχι εμένα, κάποιοι μπορεί να με χτυπάνε, αλλά αυτόν τον άνθρωπο πρέπει να τον κοιτάνε στα μάτια και να απευθύνουμε στους καρδιτσιώτες, γιατί η ομάδα είναι της καρδίτσας, και να του λένε «Σε ευχαριστούμε Γιώργο». Ήταν αυτός ο άνθρωπος που με πίεσε από το 2014 και σε όλη μου τη διαδρομή στα 10 χρόνια να ασχοληθώ με την ομάδα της καρδίτσας. Το οφείλω βαρέως, γιατί είναι ένας άνθρωπος που το ξέρει η κοινωνία της καρδίτσας. Τι παιδί είναι. 3 μέρες δεν μπορεί να κοιμηθεί. Αλλά του έχω πει, που με ξέρει τα 13 μου, ο αθλητισμός δεν πρέπει να έχει συναισθηματισμούς. Είναι πολύ σκληρό, αν θέλετε, επάγγελμα, χώρος για να επιβιώσεις σε κάτι που το κάνεις. Ο Μπουρούσης, την καρδίτσα, για να κλείσουμε και να περάσουμε σε εσάς, το είδε με αγάπη, εθελοντικά και όπως είπα πριν, κάτι που χρωστούσα στον πατέρα μου. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τη μητέρα μου, τα αδέρφια μου και όλο το σώμα μου. Θα ξαναπώ πάλι τη λέξη συγγνώμη που τους στεναχωρώ, αλλά ο Γιάννης, όπως ξέρουν από όταν έφυγε 17 χρονών μέχρι τώρα, είναι δίκαιος και σκληρός απέναντι σε κάποιες καταστάσεις. Αυτά από μένα. Να ρωτήσω. Και βέβαια. Συγγνώμη, Ναι. οφείλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς όλους. Συγγνώμη. Σε όλους τους χορηγούς που ήταν πριν γίνει η ομάδα Α1, που δεν είχα καμία ανάμειξη. Μ' αρέσει να ξεχωρίζω κάποια πράγματα. Και συγγνώμη, και μετά που όταν ήρθα είχα μια τριβή μεταξύ τους, σίγουρα πάντα με τον κύριο Δηλιάννη και με τα υπόλοιπα μέλη. Τους συζητάω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου, γιατί χωρίς αυτούς, κύριε, δεν θα ήταν η ομάδα εδώ. Δεν θα ήταν εδώ. Χωρίς το αγαπημένο μας νερό, Θεό. Λοιπόν, μην αγιατώσεις. Πρέπει να αναλογιστούμε όλοι ότι αυτοί οι χορηγοί, από τον τελευταίο, από το εστιατόριο της Καρδίτσας και όλοι αυτοί πρέπει να συνεχίσουν να είναι δίπλα στην ομάδα. Δεν ήταν εδώ για τον Μπουρούση. Είναι γιατί είδαν ένα γήπεδο, μια ομάδα που στον χώρο τους, στον τόπο τους ανέβηκε στην Α1 κατηγορία και πρέπει να συνεχίσουν με το ίδιο πάθος και αγάπη και να συνεχίζουν να είναι εδώ. Αυτή είναι η αγάπη μου που μπορώ να δώσω εγώ προς την ομάδα και στους χορηγούς. Τους ευχαριστώ επίσης πάρα πολύ. Παρακαλώ. Σίγουρα αυτό το οποίο όλοι θα αναρωτιόνται αύριο είναι ωραία, ναι, να ψάχνουν να βρουν τις διαφωνίες κλπ. Που μπορεί να υπήρχαν. Εγώ θέλω να σταθώ σε μια δήλωση που είχες κάνει, Γιάννη, όταν πρώτο ήρθες. Ότι ήθελες η ομάδα κάποια στιγμή να τη δεις να παίζει ένα ευρωπαϊκό αγώνα. Πιστεύω λοιπόν ότι ίσως τα όνειρά σου ήταν να βλέπεις την ομάδα στις θέσεις 1 έως 6 και όχι 6 έως 12. Κοίταξε να το πούμε λίγο έτσι. Κοίταξε να δεις. Τα όνειρα του καθενός δεν μετριούνται. Για μένα ήταν όνειρο και δεν μπορώ να πω τη λέξη, το ότι ήρθα έπαιξα και η ομάδα ανέβηκε σαν φάνε κατηγορία. Είχα πει πολλές φορές και δημόσια και να πέσει η ομάδα, εγώ σαν Γιάννης θα στεναχωρηθώ μια μέρα. Ήταν σαν να είχαν ένα παιχνίδι. Σε ένα μεγάλο παιχνίδι στην καριέρα μου που έχω παίξει. Δεν θα είχαμε την ίδια στεναχώρια που μπορεί να έχει ο απλός κόσμος, τα παιδιά της διοίκησης, εσύ. Εγώ λόγω ότι έχω βιώσει καταστάσεις μέσα από τον αθλητισμό σκληρές, πολύ σκληρές, η στεναχώρια μου θα ήταν για ένα βράδυ. Θα πιούμε ένα μπουκάλι ουίσκι και τελείωνε εκεί. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτοί που με ξέρουν, που έχουν ζήσει μπασκετικά, γνωρίζουν και ξέρουν πολύ καλά τι λέω. Δεν υπάρχει όνειρο. Εννοείται θα ήταν όνειρο, αλλά υπάρχει μέχρι και πού απλώνει το χέρι σου. Κατάλαβες τι λέω. Δεν μπορείς να πάει να κάνεις ένα μπάτζετ 2 εκατομμύρια. Αέρα θα κάνουμε. Όχι. Πας μέχρι εκεί που φτάνει το χέρι σου. Το να ζητήσεις όμως. Πάρε το χαρτί. Το να ζητήσεις όμως
να είσαι πιο ενεργά σε κάποια άλλα θέματα, ναι. Και να προσπαθήσεις, δεν σημαίνει ότι επειδή έπαιξα μπάσκετ, κύριε, θα το κάνω σωστά. Δεν τρελαθούμε. Δεν σημαίνει ότι αύριο πάνω είναι προπονητής, θα γίνω καλός προπονητής. Αν δεν πας να το κάνεις, να το δοκιμάσεις, δεν γίνεται. 17 χρόνων έφυγα από την καρδίτσα και όλοι λέγανε που πάει ο κουτσός. Πού πάει αυτός. Μπορεί να τρέξει, μπορεί να περπατήσει. 17 χρονών. Όλοι οι καρδιτσότες. Δεν χρωστάω κάτι στην καρδίτσα. Δεν ήρθα εδώ γιατί χρωστάω κάτι. Δεν ξέρω πώς το ακούτε, δεν είναι υποτιμητικό, αλλά δεν είχα κάποια υποχρέωση προς την καρδίτσα, ξέρετε, να το κάνω. Τα χρόνια το φέρανε, ξανά είπα πριν, η υπόσχεση που έδωσε ο πατέρα μου και ο Γιώργος ο Τσαμούρας. Δεν ήμουν φίλος με αυτά τα παιδιά, με αυτή τη διοίκηση. Γίναμε φίλοι μέσα από καλές στιγμές και μέσα από κακές στιγμές. Τώρα, αν κάποιος δεν αντέχει τον επαγγελματικό αθλητισμό, ας μείνει σπίτι. Αυτά. Κύριε, μπορούσα να ρωτήσω αυτά, γιατί θα γίνει απόλυτα κατανοητό, γιατί συμφωνώ με τον συνάδελφο τον κύριο Ανδρουσίου. Αλλά ο κόσμος αναρωτιέται τι ακριβώς έγινε. Είπατε ότι υπήρχε μια διάσταση απόψεων που Διάσταση δεν απόψεων, είναι ναι. του παρόντος. Όχι, κοίταξε, δεν θα γίνουμε εδώ τώρα show για να λέμε τώρα το να τσακωθείς, όπως είπα πριν, τσακώθηκε. Σίγουρα υπήρξαν κάποιες διαφωνίες σοβαρές για να φτάσω σε αυτό το σημείο. Θέλατε Αλλά περισσότερη εμπλοκή στην διαμόρφωση του ρόστερ, της λειτουργίας της ομάδος. θα ήθελα να συνεχίσω τη διαμόρφωση από τη νέα με νέα βάση. Ναι. Αυτός είναι Και το να αναλάβετε την ευθύνη της διαμόρφωσης. Όπως είπα πριν, ναι. Με δεδομένο ότι μάλλον οι διαφορές που προηγήθηκαν ήταν επιτυχημένες. Ο στόχος της ομάδας η σωτηρία ήταν. Σωστά. Ήταν ένα επιτυχημένο μοντέλο. Σωστά. Γιατί να το αλλάξουμε. Γιατί ήθελα, πολύ σωστή η ερώτησή σου, γιατί ήθελα να προσπαθήσω να κάνω κάτι λίγο καλύτερο. Με αρκετή budget. Με το ίδιο. Ακριβώς με το ίδιο. Για να παίζει την Α1 θες 400.000. Αυτομάτως με το ίδιο budget. Τώρα, αν στην πορεία υπήρχαν κάποια παραπάνω έξοδα, με 400 ξεκινήσαμε κι εμείς και μετά ανέβαινε, αλλά με το ίδιο. Μάλιστα. Σημασία αυτό. Ελεύθερο. Αυτό που βγαίνει προς τα έξω, όπως το εισπράττουμε εμείς από την κοινωνία της Καρδίτσας, που γνωστοποιήθηκε ότι θα αποχωρήσει από την ομάδα, είναι στενοχώριος, το είπες και εσύ. Δηλαδή, ο κόσμος που ανειδηματελώς έρχεται στο γηπεδάκι να απολαύσει τη διαδικασία, να γουστάρει όλη αυτή την ιστορία, λέει τι έγινε ρε γαμώ, τι χαράει όλη αυτή η μαγιά, γιατί ο Γιάννης φεύγει και η δική σου παρουσία βεβαίως ήταν το κλικ παραπάνω που έκανε ο σύλλογος για να φτάσει εδώ που έφτασε. Εγώ θέλω να ρωτήσω, περιθώριο για να γεφυρωθούν όλες αυτές οι διαφωνίες που υπήρξαν και σε οδήγησαν εδώ, δεν υπήρξε και δεν υπάρχει για να κλείσει θετικά το θέμα και να συνεχίσει και με τα δικά σου θέλω η προσπάθεια και να γίνει ένα συγκεκριμένο. Γίνανε πολλές συζητήσεις. Γίνανε από τον Νοέμβριο, από τον Δεκέμβριο-Νοέμβριο μέχρι τον 3 Ιανουαρίου, 4 όπως είπα πριν. Από τις 3 Ιανουαρίου, όπως ανέφερα και πριν και θέλω και να γραφτεί, είπαμε τι έγινε. Έγινε μια συζήτηση προχτές την Κυριακή. Σε όλο αυτό το διάστημα όλοι σκεφτόμασταν τι θέλουμε να γίνει, ο καθένας ατομικά. Κατέθεσα τις προτάσεις μου και δεν συμφωνήσαμε. Δεν σημαίνει όμως ότι η ομάδα δεν προχωράει, παιδιά. Η ομάδα έχει ένα εξαιρετικό κορμό ανθρώπων που την τρέχουν. Χωρίς αυτούς η ομάδα δεν είναι... Τα παιδιά που ανέφερα πριν, κύριε, κάνουν πολύ σωστή δουλειά. Πολύ σωστή δουλειά. Δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε. Δεν ξεχνάτε αυτό και η ομάδα θα συνεχίσει με αυτά τα παιδιά. Η ομάδα δεν είναι ο Μπουρούσης. Δεν είναι ο Δελιγιάννης. Δεν είναι ο Χριστούλας ή ο Ντάνο Βασίλης, δεν ξέρω εγώ τι. Είναι η ομάδα. Πώς λέμε, ήταν της πόλης παιδιά η ομάδα. Υπάρχουν άλλοι 19 μετόχοι μέσα. Δεν είναι αποκλειστικά η ομάδα του Μπούρους. Αν ήταν η ομάδα του Μπούρους και είχε το 100 θα έκανε ό,τι ήθελα. Μάλλον δεν κρατάτε αυτό που σας λέω σωστά. Για τον δικά μου δεδομένο. Ήμουν εθελοντής.
Ναι, Και ένας εθελοντής το όνομα έχει Μπουρούσης και ένα όμως όριο. Έχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα το όνομα Μπουρούσης για όλους Εντάξει, τους ναι. που ξέρουν. ξέρω ότι θα στεναχωρηθούν πάρα πολύ. Το γνωρίζω. Και μπορεί να ακούσουν πάρα πολλά. Εγώ πιο βαθιά μέσα στο θέμα της αποχώρησής μου δεν θέλω να μπω. Δεν θέλω να μπω γιατί δεν υπάρχει λόγος, όπως σας είπα, να γίνουμε σοου και κοτσομπολιά και εκεί. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η ομάδα υπάρχει, έχει ένα καλό υλικό ανθρώπων που δουλεύουν και την πονάνε την ομάδα. Το αν μπορούσε σε αυτή την ομάδα ή ο Χίψη μπορούσε, δεν κόλλησε στα θέλω του ή διαφορετικά πράγματα. Εντάξει, δεν έγινε και κάτι. Εγώ όμως ήρθα, έδωσα όλη μου την καρδιά, ανέβηκε η ομάδα, συνέχισε η ομάδα και η ομάδα κατά 90% παραμένει, 99% τέλος πάντων, παραμένει στην Α1 κατηγορία για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Πολύ σημαντικό. Δεν γίνεται από πέρυσι που σου έλεγα εσένα προσωπικά ότι και να πέσει η ομάδα αρκεί να μην χρωστάμε, το ζήσαμε κι αυτό. Δεν μπορούμε να έχουμε απαιτήσεις τρελές. Άλλο οι απαιτήσει ο κόσμος να πάει έκτη, έβδομη, δεν ξέρω τι. Και άλλο την απέτηση που είχα εγώ, σαν Γιάννης. Μάλλον σαν μπορούσε μετά από κάποιο διάστημα και μετά. Γιατί Γιάννης ήμουν για 10 χρόνια και 9 χρόνια και 7-8 μήνες. Σαν μπορούσε είχα και εγώ μετά κάποιες άλλες απαιτήσεις. Θα κάνω μια ερώτηση. Αν θέλει να συνάδελφος. Δουλεύει το ίντερνετ σου. Ναι, λοιπόν. Εγώ δεν μπορώ να αντιληφθώ πλήρως, κύριε Μπουρούση, το timing της συνέντευξης. Γιάννη θα με λες. Ναι. Το timing της συνέντευξης. Ναι. Υπό την έννοια ότι σε ένα μήνα πριν τελειώνει το πρωτάθλημα. Γύρω στις 15 Απριλίου, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Η ομάδα θέλει τουλάχιστον μία-δύο νίκες ακόμη για να είναι σίγουρη, να το πω. Μία. Ως παίκτες έχετε περάσει και εσείς ότι καλό είναι να έχει την ηρεμία της αυτό το διάστημα. Γιατί δεν τα αφήσετε ένα μήνα μετά, αφού δεν θα άλλαζε κάτι. Ήσουν εδώ πριν. Ναι. Μπράβο. Τι είπα πριν. Ότι Ότι από τις 3 Ιανουαρίου Ναι. μέχρι και προχθές Μπανκό, εγώ ήμουνα, όπως είπαν μερικοί, και μην το ξαναπούνε γιατί μετά δεν πήδηξα το καράβι. Πάτε στα λογιστήρια να δείτε ποιοι βάζουν Ναι, η ανακοίνωση. οι υπογραφές των παιχτών. Εγώ είμαι, ο Μπορούσης ήταν. Μέχρι χτες ο Μπορούσης ήταν. Άφησα τη λειτουργία της ομάδας όπως λειτουργούσε. Η ανακοίνωση είναι πολύ φυσιολογική. Αφού με καλέσανε, δεν τα βρήκαμε, δεν μπορώ να περιμένω. Δεν υπήρχε λόγος να διονύζεται μια κατάσταση από τον Ιανουάριο, όπως ξέρουμε όλοι, ότι φεύγω, μένω, τσακωθήκα. Δεν τσακωθήκα, δεν παίξαμε δουλειές με κανένα. Στα χέρια δεν πιαστήκαμε με κανένα. Λόγια υποθήκαν. Και είναι πολύ φυσιολογικό ρε παιδιά να υποθούν λόγια. Και από τις δύο πλευρές. Κακό, δεν είναι. Άμα ήταν όλα μέλη και μια ευθεία γραμμή όλα, εντάξει. Τι σημασία έχει μετά να ζούμε, αν δεν έχει τα πάνω και τα κάτω. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Εγώ τα βλέπω εντελώς διαφορετικά. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Γιατί να περιμένω να τελειώσει το πρωτάθλημα. Η ομάδα είχε ηρεμία. Είχε ηρεμία, γίνανε αυτές οι αλλαγές που γίνανε και η ομάδα προχωράει. Θέλω να πιστεύω ότι η ομάδα θα σωθεί. Δεν έχει. Η ταπεινή μου γνώμη σαν πρώην μπασκετμπολίστας έχει σωθεί η ομάδα. Έτσι. Η ταπεινή μου γνώμη. Ωραία. Άρα γιατί ο Γιάννης ή ο Χίψη Χρήστος ή ο Χριστούλας να υπάρχει στο εσωτερικό αυτή η ατμόσφαιρα να τελειώνουμε και όλα καλά και αγαπημένοι φίλοι να βρεθούμε στην πλατεία, να πούμε τον καφέ μας να μιλήσουμε για άλλα πράγματα. Αν ήταν αλλιώς η βαθμολογία, δηλαδή θα το σκεφτόσαστε στα διπλά. Τι εννοείς αλλιώς. Μία νίκη διαφορά από τον τελευταίο και τα λοιπά, ας πούμε. Αν παίζονταν η παραμονή και δεν είχε εξασφαλιστεί αυτό, εννοεί δηλαδή. Θεωρώ δεν θα με καλούσαν σε συμβούλια όπως τους είχα ανακοινώσει από το 3 Ιανουαρίου να τα πούμε μόλις τελειώσει το πρωτάθλημα. Να. Γιατί η δικιά μου εισήγηση ήταν να τα πούμε μόλις τελειώσει το πρωτάθλημα. Δηλαδή, Η δικιά μου εισήγηση. αυτοί σε καλέσαν δηλαδή για να προχωρήσουν τις Ναι, εξελίξεις. θέλανε να συζητήσουμε για να προχωρήσουμε τις εξελίξεις. Α, μετά. Τι ευθύνη έχει μπορείς. Ορίστε. Μετά, αλλά δεν έχει, τι ευθύνη να έχει μπορείς Δεν μετά. έχει την ευθύνη η Μπορούσια, παιδιά. Εγώ από το Συναδέλφο, όπως είπα πριν, ζήτησα να τα πούμε, υπάρχουν γραπτό μήνυμα στον κύριο Βελιγιάννη, να τα πούμε όταν τελειώσει το πρωτάθλημα. Μου ζητήσανε να συζητήσουμε το τι σκέφτομαι για την ομάδα. Και έγινε αυτό. Έγινε αυτό. Συζητήσαμε. Μάλιστα. 3 ώρες σε αυτή την αίθουσα ήμασταν. Το αν δεν τα βρήκαμε, δεν σημαίνει ότι η ομάδα παιδιά δεν προχωράει. Δεν σημαίνει ότι δεν έφυγε ο Μπορούσης, θα πέσει η ομάδα.
Ή θα... Ανέφερα πριν, οι χορηγοί και ο κόσμος πρέπει να στηρίξουν, είναι της πόλης τους. Είναι σαν να μιλάω ότι, δηλαδή αν δεν στηρίξει η ομάδα και του χρόνου η πόλη την ομάδα, είναι κρίμα, άρα τι. Πώς βγαίναμε και λέγαμε, η ομάδα είναι της πόλης. Κρίμα. Δεν είναι κανενός μπούρους, κύριε, και κανενός αλωνών. Γίνεται μια συλλογική προσπάθεια από όλη την πόλη και με κάποιους χορηγούς και εκτός πόλης. Και τους ευχαριστώ για άλλη μια φορά και πάλι. Γιατί είναι αυτή η αλήθεια. Παρακαλώ. Είπες πριν ότι είναι άλλοι 19 μέτρο κτλ. Ναι, 19-20 φαντάζομαι δεν ξέρω Ναι, πώς είναι. δεν ξέρω ακριβώς πώς είναι το δυτικό. Αυτό σημαίνει ότι. Είναι ένα ΔΣ και μετά είναι Ναι. μέσω του Μέτρης. κοινοτόπου. Εσύ ως μέτοχος πλέον αποχωρείς και δηλαδή το Εγώ μερίδιο είμαι- σου θα το πάρουν άλλοι ή θα Εγώ είμαι- διατηρήσεις τις μέτοχους. Μπράβο, ναι. Εγώ είμαι αυτή τη στιγμή παραμένω μέτοχος της ομάδας, με το ποσοστό που έχω το δεύτερο μεγαλύτερο. Από εκεί και πέρα είναι 21 του μηνός θα γίνει μια γενική συνέλευση. Μέχρι τότε έχω να σκεφτώ αν θα τις παραχωρήσω ή αν θα τις κρατήσω τυπικά τις μετοχές. Δεν έχει μεγάλη σημασία αυτό, κύριε. Για μένα δεν λέει τίποτα. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα που δεν έχει καμία σημασία ή και μπορεί και να έχει. Για να ρωτάς, για σένα είχε. Έχει ακουστεί και θα το ρωτήσω έτσι. Ναι. Σας ενδιαφέρει να λέτε και την εόρθωση στο πρόεδρος. Σίγουρα, 100-0. Να πάω να, τι εννοείται, να πάω κόντρα στον κύριο Λιολιό. Δηλαδή να πάω να κατέβω όπως είναι ο κύριος Φασουλάς. Ο κύριος Φασουλάς, ο οποίος δεν είναι κύριος. Όχι κύριε, θα σου πέσει η κάμερα, σε έβαλε κανένας Είδες τι παιδί. άκουσες εδώ. Αυτό γράφει. Κοιτάξτε να δείτε. Να πάω απέναντι, όχι στο Λιολιό, στον κύριο Λιολιό, ή στο... Δηλαδή να κατέβω, άκου, εδώ κοιταζόμαστε στα μάτια, δεν είναι τώρα να λέμε. Απέναντι ή να κατέβω σαν Γιάννης Μπουρούσης για να πάω να δημιουργήσω ομοσπονδία, δεν θα το κάνω. Εγώ είμαι ανοιχτός από σήμερα που φεύγω. Σήμερα φεύγω για τον κόσμο της καρδιάς που απολογούμε στην ουσία. Έτσι, και έτσι πρέπει να είναι. Όταν έβγαινα και ζητούσα ελάτε στο γήπεδο να στηρίξουμε, εγώ σήμερα απολογούμε. Αλλά ξανά είπα πάλι, ο αθλητισμός, κύριε, δεν θέλει στεναχώρια. Να πας να βλέπεις την ομάδα σου και να αγαπάς την ομάδα σου, όχι μόνο στην Γαλλίτσα. Και γενικά, έζησα Ισπανία, Ιταλία, ακόμα και στην Κίνα, και οι οπαδοί ήταν κύριοι. Και να σταματήσει και αυτή η παροδία, να δώσουμε ακόμα ένα μήνυμα στην παροδία που σκοτώνονται, τσακώνονται για τις ομάδες. Η φανέλα τη φοράμε για να παίξουμε. Ξεχωρίζει τα χρώματα μέσα στο γήπεδο. Μπορεί κάποιοι να έχουν μια ιδεολογία, okay, αλλά μην τσακώνεσαι για μια φανέλα, για ένα όνομα. Τσακώσου για την γυναίκα σου, για τα παιδιά σου, αν την πειράξουν, τη μάνα των παιδιών σου για κάτι σοβαρό να πάνε να τσακωθούν. Όχι για τον Μπουρούση που έπαιζε στον Ολυμπιακό ή στον Παναγενικό ή στην άλλη τη ζωή. Για να ολοκληρώσω αυτό που έλεγε. Δεν ξεχνάω. Όχι. Αλλά είμαι ανοιχτό σε κάθε πρόταση από εδώ και πέρα, γιατί είμαι ένα ελεύθερο συν τι άλλε ελεύθερο. Εμένα με δέσμευε η Καρδίτσα. Μπορεί κάποια ομάδα σίγουρα να με θέλει από εδώ και πέρα. Δεν το ξέρω. Μπορεί αύριο το πρωί να ξυπνήσω και να θέλω να γίνω προπονητής. Κακό είναι. Όχι. Για μένα, αν μ' άρεσε η προπονητική, η Καρδίτσα θα είναι το μεγαλύτερο σχολείο. Εισαγωγικά. Μπουρούσης, πρόεδρος, ομάδα, βάζει το σύνολο να γίνει και προπονητής. Όχι, δεν το επιδίωξα, δεν το θέλω. Αύριο το πρωί δεν ξέρω πώς θα μου τη δώσει. Δεν ξέρω αν θα ζούμε αύριο το πρωί. Είναι να απολαύσουμε αυτό που έχουμε το σήμερα. Αυτή είναι η αλήθεια. Μάλιστα. Και από όλη την ιστορία θα με χαρούν περισσότερο οι κόρες μου. Άρα δεν έχεις ακόμα αποφασίσει το επόμενο βήμα. Αν θα πάω στην ΕΟΚ, αν θα κατέβω απέναντι. Όχι, τι θα κάνεις γενικώς, ας πούμε. Τι Αν να θα πω, μείνεις παιδιά, στον αθλητισμό, κοιτάξτε όπως να το δείτε. λες. Δεν θα ασχοληθείς με κάτι. Να μείνω στον αθλητισμό, τι εννοείς, θα πάω να παίξω μπάσκετ. Ενώ δεν θα ασχοληθείς με το επιχείρημα, ας πούμε, να πεις ότι θα. Έχω προσωπικές δουλειές στην Αθήνα, αλλά καμία σχέση το ένα με το άλλο. Θέλεις να μείνεις στον αθλητισμό πάντα. Το αν θέλεις, δεν σημαίνει ότι τα θέλω τα δικά μου. Αν υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον από κάπου αλλού. Δεν θα προκαλέσω όμως, πάω εκεί, πάρτε με. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, φίλε. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνω. Μην ξεχνάμε, έχω κάνει μια πορεία στο μπάσκετ τόσα έτη. Ναι, ωραία. Τελειώσαμε. Θέλετε κάτι άλλο. Ό,τι θέλεις, δεν έχω πρόβλημα. Μέχρι να πάω στο αγαπημένο μας Παλαμά που πλημμύρισε να δώσω κάποια πράγματα δωρεά εκεί, έχουμε ακόμα μισή ώρα. Την πορεία της ομάδας από εδώ και πέρα, έτσι όπως εξελίσσονται, πώς την προβλέπεις? Η ίδια πορεία Όχι με- την άμεση να σου πει, γενικότερα. Δεν είμαι με τι. Αυτή η εκτίμηση. Όπως είπα πριν, αλήθεια και το λέω ειλικρινά,
Η ομάδα υπάρχει, υπάρχουν άνθρωποι που την τρέχανε. Υπάρχουν άνθρωποι που τρέχανε και πριν από μένα. Αν ερχόμουν στην Καρδίτσα, σαν μισθωτός, στην Α2, ανέβαινε, δηλαδή πληρωνόμουνα, έτσι δεν είναι, στην Α2, πληρωνόμουνα σαν παίκτης και έφευγα. Εσείς πώς τη βλέπετε την ομάδα, την προσπάθεια? Ή φέρατε κάποιον άλλο παίκτη, όχι τον Μπουρούση που έτυχε να την Καρδίτσα, το έχει παίκτη. Τον πληρώνατε και σας ανέβαζε την ομάδα. Δεν θα έχει την ίδια πορεία? Δεν θα είχε την ίδια εξέλιξη πέρυσι όπως είχε και φέτος? Δεν είναι σίγουρο. Μάλλον όχι. Δεν είμαι εγώ αυτός που να το κρίνω, αλλά δεν ξέρω τι θα γινόταν. Καθόλου έτσι δεν θα ήταν. Αλλά θεωρώ ότι η ομάδα, όχι θεωρώ, θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει αυτό το μονοπάτι, το υγιές που έχει σε οικονομικά δεδομένα, ότι η ομάδα θα παλεύει και θα είναι το χρόνο στην Ελφένα. Βαθμολογικά δεν είναι ακόμα, κακά τα ψώματα. Αλλά πιστεύω, εντάξει, στα 7 παιχνίδια μια νύχτα την κάνει. Και επειδή αυτή η ερώτηση που είπες πριν, γιατί τώρα, γιατί δεν υπήρχε λόγο στο μετά. Εμένα πολύ σημαντικό ότι η ομάδα δεν προσθέτει πουθενά, υπέγραψε τη χαρτιά, σαν προεδρία μπορούσε. Όλο αυτό, ό,τι έκανα, το λιθαράκι το μικρό που έβαλα, δεν χρωστάει, είναι καθαρή ομάδα και είμαι ήσυχος και κοιμάμαι ήσυχος. Ευχαριστούμε πολύ.